Καλημέρα στην πρωινή μου παρέα, καλημέρα σε όλους μας. Λοιπόν, σήμερα θα ασχοληθούμε με τα frame ή εγώ όπως τα λέω στα ελληνικά μεταλλικά κουμπώματα, έτσι. Λοιπόν, πώς θα φτιάξουμε τον πάτο ώστε το frame μετά, το μεταλλικό μας κούβωμα να μας έρθει ακριβώς επάνω ώστε να μπορούμε να το ράψουμε χωρίς προβλήματα. Γιατί ναι, μεν μπορούμε να ακολουθήσουμε το σχήμα του frame, αλλά κάποιες φορές θέλουμε να το κάνουμε και λίγο πιο μακρύ. Αλλά θέλουμε επάνω να καταλήξει σωστά, ώστε να μπορούμε να το ράψουμε στις διαστάσεις που έχει το μεταλλικό μας κούβωμα. Αυτό λοιπόν για να γίνει θέλει μια ιδιαίτερη μεθοδολογία, ιδιαίτερη προσοχή. Αυτό λοιπόν θα κάνουμε σήμερα και θα δοκιμάσουμε όλα τα μεγέθη κουβωμάτων. Και αυτό, και αυτό, τα βασικά τουλάχιστον. Και αυτό, και το στρογγυλό. Και επί τη ευκαιρία θα κάνουμε και μια ωραιότατη τσαντούλα με αυτό, όπου θα σας δείξω και πώς ξεκινάμε και πώς το ράβουμε και πώς κάνουμε χειροποίητα χερούλια και θα κάνουμε μια πολύ ωραία τσάντα σε αυτό εδώ το νήμα, το οποίο είναι καταπληκτικό, είναι το Θάλια, είναι καινούριο, δίχρωμο, πάρα πολύ ωραίο νήμα και μου αρέσει πάρα πολύ το χρώμα του. Είναι της θάλασσας. Βλέπετε, έχει τυρκουάζ μπλε μέσα. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε να δούμε πώς μετράμε. Ας ξεκινήσουμε από το μεγάλο πρώτα, έτσι. Πάμε να το δούμε. Θέλουμε λοιπόν τώρα να κάνουμε ένα πάτο για αυτό εδώ το μεταλλικό μας κούμπομα. Τι κάνουμε? Καταρχάς το ανοίγουμε. Εκεί. Εάν ο πάτος μας θέλουμε να είναι ακριβώς το σχήμα αυτό, δεν έχουμε παρά να μετρήσουμε τις διαστάσεις στο μέσο περίπου, γιατί αυτό κάνει μια κυλίτσα, μετράμε στο μέσο, είναι γύρω στα 23, ναι, επί 14 επί 14, έτσι, 23 επί 14, εάν θέλουμε να γίνει ο πάτος μας όπως ακριβώς 23 λοιπόν επί 14, εάν θέλουμε να γίνει ο πάτος ακριβώς όσος είναι, τόσο φαρδής όσος είναι αυτός, έτσι. Θέλουμε όμως κάποιες φορές να τον κάνουμε πιο στενό τον πάτο, να βγει λίγο παρά έξω και αυτό να κάνει μια καμπύλη προς τα επάνω. Τι κάνουμε τότε? Αποφασίζουμε λοιπόν πόσο στενό θέλουμε να τον κάνουμε. Εδώ είπαμε ότι είναι αυτό, είναι 14, έτσι. Θέλουμε να τον κάνουμε όμως εμείς, να πούμε 7 πόντους, ας πούμε 7. Θέλουμε λοιπόν να τον κάνουμε 7, από 14 να το κάνουμε 7 πόντους, έτσι. Τότε για να μας κάτσει καλά, από το 7 μέχρι το 14 εδώ, από το 7 μέχρι το 14 πόσοι πόντοι έχουν μείνει, πόσα εκατοστά? 7 δεν έχουν μείνει. Αυτά πάμε και τα προσθέτουμε στο 23 και το κάνουμε 30. Άρα ο πάτος μας πρέπει να είναι 7 επί 30 όμως, ώστε να έρθει ακριβώς επάνω όσο είναι αυτό. Εάν τον κάναμε τον πάτο μας, για να καταλάβετε το σκεπτικό, εάν τον κάναμε τον πάτο μας 5, έτσι, 5, ωραία, 5, μέχρι το 14 που είναι το κανονικό του, πόσα είναι? 9, 23 και 9, 34, συγγνώμη, 32, ναι, λάθος. Λοιπόν, άρα, εάν τον κάνουμε πεντάρι τον πάτο μας, τότε θα πρέπει το πλέξιμό μας, το μάκρος μας να είναι 32 για να έρθει κανονικά. Καταλάβατε τι κάνουμε για να βρούμε ακριβώς πώς θέλουμε να το κάνουμε το σχήμα του πάτου μας και τους πόντους του πάτου μας. Λοιπόν, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πάμε τώρα το ίδιο πράγμα να κάνουμε στο άλλο. Να δούμε ότι ακριβώς το ίδιο ισχύει σε όλα. Αυτό το μάθημα το έμαθα εγώ, παιδιά, στην πράξη. Με το δύσκολο τρόπο πάντα, έτσι. 40 χρόνια είναι αυτά. Δεν υπάρχει κάπου αυτή η μεθοδολογία, αλλά λειτουργεί πάντα. Λοιπόν, εδώ έχουμε το κανονικό μας είναι, εάν το κάναμε κανονικά, είναι 20 επί 11. Πάμε. 20 επί 11. Εάν θέλουμε λοιπόν να κάνουμε ένα πάτο ακριβώς στο σχήμα αυτό, θα μετρήσουμε 11 εκατοστά εδώ και θα πλέξουμε 20 εκατοστά ύψος.
Αν δεν θέλουμε όμως να το κάνουμε, γιατί μ' αρέσει να είναι ο πάτος λίγο πιο μικρός και αυτό λίγο πιο φουντωτό. Όταν λοιπόν θέλουμε να είναι φουντωτό, κάνουμε ακριβώς ό,τι κάναμε και εδώ. Λέμε πόσους πόντους θέλουμε να είναι ο πάτος μας? 5, 6, 6. Ωραία. Πάμε. 6 εδώ. Μέχρι το 11 πώς είναι? 5, δεν είναι? 6, όχι. Ναι, 5. Λοιπόν, τους 5 πόντους τους βάζουμε εδώ και γίνεται 25 αυτό. Άρα, κάνουμε 6 εκατοστά το πλέξιμό μας που ξεκινάμε, αλλά πλέκουμε 25 στο μάκρος, ώστε μετά να μας έρθει το πάνω μέρος ακριβώς. Έτσι. Φέρει πιν. Πες το ότι είναι 5 εκατοστά ο πάτος μας. Θέλουμε να τον κάνουμε στενούλι. Τόσο. Και να γίνει πιο φουντωτή ακόμα. Λοιπόν, 5. Πόσο περισσεύουν από εδώ? 6. Πάμε εδώ και βάζουμε 6 και γίνεται 5 εκατοστά εδώ. 26 το μάκρος μας. Εντάξει. Το καταλάβαμε. Πάμε να το κάνουμε στο πιο μικρό. Ακριβώς με τον ίδιο τρόπο, και αν κάνετε αυτή τη μέτρηση δεν θα πέσετε ποτέ έξω στο τελείωμα. Όταν πλέον είναι ένα ραφτί θα σας έρθει ακριβώς. Λοιπόν, πάμε εδώ. Εκεί. Τι έχουμε εδώ? Ένα τετράγωνο. Λοιπόν, τι γίνεται? Εάν θέλουμε να κάνουμε τετράγωνο τον πάτο, στο σχήμα αυτό, απλά θα κάνουμε. Αυτό το μετρήσουμε. Είναι 8, 8,5 επί 10. Λοιπόν, 8 λέμε επί 10. Ωραία. Αυτό λοιπόν, αν θέλουμε να το κάνουμε ίσιο, βάζουμε 8 εκατοστά εδώ και το πάμε 10 εκατοστά εκεί. Πολλές φορές όμως, ειδικά σε αυτά τα πορτοφολάκια, θέλουμε να κάνουμε ή πολύ μικρό πάτο ή καθόλου πάτο. Έτσι. Ανάποδα τα γράψα εδώ. 10 επί 8. Πρώτα βάζουμε πάντα το μεγάλο κομμάτι, έτσι. 10 επί 8. Λοιπόν, θέλουμε να βάλουμε πολύ στενό πάτο ή καθόλου πάτο. Εάν δεν βάλουμε καθόλου πάτο, εδώ πάει 0, δηλαδή αν κάνουμε μια αλυσίδα, έτσι. Λοιπόν, εδώ πάει 0 και εδώ πάει 18. Γίνεται 18 το μάκρος του, πρέπει να είναι 18 μετά, για να μπορούμε, εάν δεν βάλουμε καθόλου πλαϊνά. Εάν βάλουμε πλαϊνά, φερρυπίν, 3 πόντους, για να δούμε, ή, ναι, 3 πόντους. Ωραία, ας βάλουμε 3. Εδώ πόσα περισσεύουνε? 5. Γίνονται αυτά 15. Πάμε το 5 και το βάζουμε εδώ και γίνεται 15. Άρα, 3 επί 15. Το καταλάβαμε? Νομίζω ότι είναι πολύ εύκολο αν τα βλέπετε αυτά. Πάμε και στο στρογγυλό. Στο στρογγυλό η κατάσταση είναι λίγο πιο αυτή, γιατί θα πρέπει να το μετρήσουμε γύρω-γύρω. Θα ξέρουμε δηλαδή πάντα, εάν φτιάχνουμε πορτοφολάκια, θα έχουμε μετρήσει ήδη την περίμετρο αυτή και θα ξέρουμε πόσους πόντους είναι. Πάμε εδώ και μετράμε το μισό. Είναι 12. Άρα είναι 24 γύρω-γύρω. Έτσι. 24. Ή κάνουμε λοιπόν 24 ένα κυκλάκι, το οποίο να έχει διάμετρο, περίμετρο 24 εκατοστά, περίμετρο. Δηλαδή ξεκινάμε, ξέρω εγώ, 6, 12, 1 αύξηση, 2 αύξηση, 3 αύξηση, όπως έχουμε μάθει, και φτάνουμε λοιπόν να έχουμε 12, 24 δηλαδή, 24 γύρω-γύρω, ή κάνουμε το εξής. Εμείς θέλουμε να έχουμε 24 γύρω-γύρω. Άρα, αφού θα βάλουμε ίσια, θέλουμε να το κάνουμε ίσιο και να το σουρώσουμε πάνω, τότε αυτό που θα ξεκινήσουμε θα πρέπει να είναι 24. Ώστε το πάνω μέρος να μας δώσει την περίμετρο αυτή. Έτσι. Λοιπόν, εάν θελήσουμε να το κάνουμε ίσιο, βάζουμε 24 εκατοστά, μία λυσιδούλα και αρχίζουμε να γυρνάμε γύρω-γύρω. Εάν θέλουμε να το κάνουμε στρογγυλό, ξεκινάμε με 6, όπως έχουμε μάθει να ανοίγουμε τον κύκλο, 6, μετά 12, μετά ένα μόνο του 2 μαζί, 2 μόνα τους 2 μαζί, 3 μόνα τους 2 μαζί και πάμε λέγοντας μέχρι να έχουμε περίμετρο 24 εκατοστά. Το καταλάβαμε και αυτό. Πάντα λοιπόν θα ξεκινάμε μετρώντας
τα μεταλλικά μας κουμπώματα. Δεν θα κάνουμε τίποτα στην τύχη. Έτσι. Για να είμαστε σίγουροι ότι το αποτέλεσμα θα βγει ακριβώς όπως το θέλουμε. Λοιπόν, εδώ τελειώνει το μάθημα που κάναμε επάνω στη μέτρηση του πάτου. Βέβαια, όταν θα τελειώνουμε τον πάτο, όχι στο στρογγυλό φυσικά, στα άλλα που είναι μακρόστενα, τετράγωνα κτλ. Κάνουμε μία περιμετρική σειρά. Εμείς συνήθως πλέκουμε από εδώ προς τα εκεί. Έτσι. Οπότε κάπου εδώ έχουμε τελειώσει. Εδώ λοιπόν πατάμε 2 φορές. Πάμε περιμετρικά. Πατάμε και εδώ άλλες 2 φορές. Πάμε περιμετρικά και εδώ 2 φορές. Πάμε και εδώ 2 φορές. Και μόλις φτάσουμε εδώ, ανεβαίνουμε σειρά και το πάμε πλέον έτσι. Έτσι. Γιατί αφού ξεκινάμε από εδώ, τελειώνουμε εκεί. Εντάξει. Αυτό είναι για τους τετράγωνους. Πάντως στο στρογγυλό βέβαια θα πάμε στρογγυλά. Δεν έχει καμία δυσκολία. Λοιπόν, τι άλλο ήθελα να σας πω πάνω σε αυτό. Θα σας δείξω λοιπόν μετά, σας έχω ξαναδείξει, αλλά θα σας δείξω τώρα και σε πιο ανοιχτό χρώμα, πώς ράβουμε το πάνω μέρος, πολύ καλά στερεώνοντάς το, για να μην μας κουνιέται ούτε να μας τραβώσει η τσάντα μας, και πώς κάνουμε τα χειροποίητα χερούλια. Θα βάλουμε αυτά τα καρουμπαλάκια. Για να σας δείξω πώς θα κάνουμε τα χειροποίητα χερούλια. Για την τελευταία φορά που τα είχαμε κάνει σε γκρι και πολλοί και πολλές από εσάς μου παραπονέθηκαν ότι δεν φαινόταν πολύ καλά το βίντεο και έχετε απόλυτο δίκιο. Θα το κάνουμε λοιπόν σε ένα πιο φωτεινό χρώμα, ώστε να μάθουμε όλοι πώς γίνονται τα διπλοπλεγμένα χερούλια, τα σταθερά χερούλια, έτσι. Λοιπόν, εδώ τελειώνει το μάθημα. Όσοι δεν θέλουν να φτιάξουν την τζαντούλα αυτή που θα κάνουμε παρέα, παρακολουθούν μόνο το βίντεο σαν τεχνική. Όσοι θέλουν να συνεχίσουμε, τότε θα ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε τη τζαντούλα μας με αυτό εδώ το νήμα. Έτσι.